Γεια σας. Σήμερα θα μιλήσουμε για την εκστρατεία του Διονύσου και την ελληνικότητα του ανατολικού πολιτισμού. Πέρα από το μυθολογικό έπος των Διονυσιακών του Νόνου, το οποίο αναφέρεται σε ένα καθαρά αστρονομικό ή ουράνιο επίπεδο με αποπλήξεις στη χθόνια σχετικά με τις εκστρατείες του Διονύσου στην Ανατολή, λαμβάνουμε ως κύρια πηγή το περί Ίσιδος και ο Σύριδος του Πλούταρχου, κεφάλαιο 13. Και όταν βασίλευε ο Όσιρης, τους μεν Αιγυπτίους αμέσως απείλαξε από την γεμάτη στερήσεις στηριώδη ζωή, αφού τους δίδαξε τη γεωργία, τους εθέσπισε νόμους, τους δίδαξε να τιμούν τους θεούς. Σημείωση, αστρονομία, φιλοσοφία, τέχνη, μυθολογία. Μετά ταξίδεψε σε όλη τη γη και εξημέρωσε τους τρόπους των ανθρώπων και ελάχιστες φορές μάλιστα χρειάστηκε τα όπλα, γιατί τις περισσότερες φορές τους έθελγε μέσω της μουσικής, του τραγουδιού και της πυθούς του λόγου. Γι' αυτό και οι Έλληνες πίστευαν ότι είναι ίδιος με τον Διόνυσο. Ο Νόνος αναφέρει ότι επικεφαλής της εκστρατείας του Διονύσου στην Ανατολή ήταν ο Φέλτης, ο οποίος δεν είναι άλλος από τον Αστερίωνα. Ο Διόνυσος σε γενικές γραμμές συμβολίζει την κάθοδο και την άνοδο των ψυχών σε σχέση με τον ενδοκοσμικό νου και τον Σύριο. Ο Σύριος, σε άμεση σχέση με τις φάσεις της σελήνης ως ιός της Περσεφόνης, βλέπε ορφικούς ύμνους προς Διόνυσον, Περσεφόνην έμβουλο, με ευρύτερες συμβολικές αποπλήξεις στο πολυσμητικό υπόβαθρο του μεσογειακού χώρου και δι του ελληνικού. Όπως αναφέρει ο Ευρυπίδης της Βάγχε, στίχη 270, δύο δυνάμεις πρώτο ήρθαν στους ανθρώπους, η θεά Δήμητρα η γη ή όπως θέλεις πες την, που τρέφει τους ανθρώπους. Μετά ήρθε της έμελης γόνος ο Διόνυσος που με τον ίνο, σημείωση, αναφέρεται όχι μόνο στον ίνο καθεαυτό ως ποτό, αλλά και στο νηπενθές νάμα των μυστηρίων, της μουσικής, του χορού, του πολιτισμού και των τεχνών, πάβει τη λύπη των θνητών. Και σαν χορταίνουν το ποτό από το αμπελιού τη ροή, ύπνος δίνει και λυθεί στα κακά της ημέρας. Θεός γίνεται σποδής στους αθανάτους, ώστε για χάρη των θνητών να μην στερούνται πλούτη. Τον περιγελάς που στον Όμηρο είναι ραμμένος. Θα σου εξιστορήσω μια όμορφη ιστορία. Όταν ο Ζεύς από τη φωτιά του κεραυνού τον πήρε στον Όλυμπο, τον έφερε ως θείον βρέφος. Η Ήρα βάλθηκε να τον εδιώξει από τον ουρανό. Ο Ζεύς, σαν μέγας θεός, κάτι άλλο θα μηχανευτεί. Από τον αιθέρα που κυκλώνει τη χθόνα μέρος κόβει και φτιάχνει άλλον Διόνυσο και Όμηρο τον δίνει να πάψει τον είκος της για τον Διόνυσο. Και με τα χρόνια είπαν πως τράφηκε ραμμένος μέσα στου Δία το μυρό και το μετέλεξαν σε Όμηρος, και έτσι το μύθο πλάσανε πως τάχα ο Διόνυσος ήταν ο Όμηρος της Ήρας. Ο Αστερίων, ως ιός του Κομήτου, βλέπε αργοναυτικά, Ορφέος, στίχη 164. Σχετίζεται άμεσα με την Κρήτη και το προμινοϊκό πολιτισμό της. Ας μην ξεχνάμε ότι η Κρήτη έλαβε το όνομά της από τον βασιλιά Κρίς, ενώ πριν ονομαζόταν Έθρα. Ο Αστερίων έλαβε ως σύζυγο την Ευρώπη και υιοθέτησε τους ιούς από τον Δία, τον Μίνωα, τον Ροδάμανθη και τον Σαρπιδόνα. Οι παραπάνω πληροφορίες συνδέονται κυρίως με τα αστερούσια όρη και τον Τσούτσουρα. Το πιθανό μέρος συνάντησης του Μίνωα με το Δία
όπου κάθε 9 έτη ελάμβανε τους νόμους του βασιλείου του και όπως αναφέρει ο Όμηρος, 9 ώρος ευασίλευε. Ο δε Αστερίων κατά παράδοση συνδέεται και με τον Μηνόταυρο. Στην ιστορία του ελληνικού έθνους διαβάζουμε σχετικά. Στη Κρήτη, ο ταύρος ταυτίζεται με τον ουρανό και τον ήλιο που γονιμοποιούν τη γη, ενώ το θηλυκό στοιχείο συσχετίζεται με τη σελήνη που το σχήμα της θυμίζει τα κέρατα. Έτσι, ο γάμος του ταύρου με την αγελάδα είναι μαζί γάμος του ήλιου και φεγγαριού. Αργότερα, τα πρόσωπα του ιερού αυτού γάμου τα υποδίεται ο βασιλιάς και η βασίλισσα της Κνωσού, που το όνομά της Πασιφάη, δηλαδή ολόφωτη, δείχνει ακριβώς τη σχέση βασίλισσας θεάς με τη σελήνη. Υιός της ο Μηνόταυρος, άνθρωπος με κεφαλή ταύρου, λέγεται και Αστερίων, γιατί και αυτός, όπως και ο πατέρας του, σχετίζεται με τον έναστρο του ουρανό. Στον ορφικό ύμνο, στον Διόνυσο αναφέρεται, τον βαρυβρόντη Διόνυσο που Εύη κραυγάζει, τον πρωτογενή που έχει 2 φύσεις και γεννηθεί 3 φορές, τον βασιλέα Βάκχιο που ζει μέσα στους αγρούς, το δίμορφο, το δίπλο κερασοφόρο, τον κισοστεφανωμένο, τον απόκρυφον που είναι και βαχικός, αγνός με ταύρου πρόσωπο. Τα παραπάνω σχετίζονται και με την Αμάλθεια, Έιξ που έθρεψε τον νεογέννητο Δία στο ιδαίον άνδρων, όπως και με τους ιδαίο δάκτυλος και τους κορυβατικούς χορούς, τους Κουρίτες και τη θεμελίωση του μινωικού πολιτισμού, που σαν κυρίαρχο σύμβολο είχε τον διπλούν Πέλεκιν και τον Ταύρο επάνω στη μητριαρχική πελασγιακή Κρήτη. Ένα πρόχειρο συμπέρασμα είναι ότι ο Αστερίων συνδέεται άμεσα με τον Διόνυσο. Κατά κάποιο τρόπο θα μπορούσαμε να πούμε ότι ο πρώτος είναι προσωποποίηση του δευτέρου. Εάν ο Διόνυσος είναι κάτι πολύ γενικό στα δυσενέβριτα πλαίσια της μυθολογίας, τότε ο Αστερίων είναι κάτι πιο ειδικό. 2 στοιχεία που ρίχνουν αρκετό φως στα μυστήρια που περικλείουν το πρόσωπο του Διονύσου μέσα στη μυθολογία. Οι απόγονοι ή το αποτέλεσμα της εκστρατείας του Αστερίων στην Ανατολή είναι οι Δαρβίδες και ο Ινδικός πολιτισμός. Η σχέση της ελληνικής φιλοσοφίας με τις ανατολικές θρησκείες είναι άμεση και πολύ στενή, με χαόδη διαφορά ότι οι θρησκείες, ανατολικές και μη, είναι δόγματα, δηλαδή κλειστές στις νέες ιδέες, ενώ η φιλοσοφία είναι ανοιχτή σε διαρκώς νέες ιδέες. Έχουν όμως πάρα πολλά κοινά με την κοσμοθεώρηση των Ελλήνων και κυρίως των Πυθαγορείων, των Πλατωνικών και του Ηρακλήτου, δίχως να γνωρίζω και να μπορώ να απαντήσω το γιατί. Ίσως οι Έλληνες φιλόσοφοι να σχετίζονται με τους Ντέβα, αβαντάρ του Ινδουισμού. Η Ινδουιστική φιλοσοφία μιλάει για ένα υλικό κόσμο ψευδαισθήσεων όμοιο με το μείον των Ελλήνων και κυρίως των Επικούριων, των Σοφιστών, με άλλες διαφορές, και των σκεπτικών. Η ύλη διαρκώς υπόκειται στον νόμο της φθοράς, γι' αυτό και δεν μπορεί να συλληφθεί από το νου μας μέσω των αισθήσεών μας. Καθώς αυτό που παρατηρούμε τώρα μετά από λίγο θα αλλάξει, ακόμα και εμείς οι ίδιοι θα αλλάξουμε. Επάνω σε αυτή τη λογική έρχεται η πλατωνική φιλοσοφία, σαφώς επηρεασμένη από την ελεατική, να υποστηρίξει ότι το όλον είναι πολλά και εν με τη διαφορά ότι κάποιοι εκ των ελεατών, όπως ο Ζήνων και ο Παρμενίδης, υποστήριξαν ότι το εν προϋπήρχε το πολλόν και κάποιοι εξ αυτών, όπως ο Εμπεδοκλής, υποστήριζαν το εν και τα πολλά συνεπάρχουν. Ο δε Πλάτων θεώρησε ότι στο υλικό κόσμο επικρατεί η λύθη
ενώ στον κόσμο των ιδεών αλήθεια. Και σκοπός όλων των όντων είναι η ανέλυξη προς αυτή, κάτι ανάλογο με το πραγματικό σκοπό της ζωής στο Ινδουισμό και κυρίως στον Μπεκτιβεβάντα Σουάμι Πραπουπάντα, η φιλοσοφική θεώρηση του οποίου άρχισε να προσδιορίζει τα λεπτά όρια μεταξύ της Ινδουιστικής φιλοσοφίας, θρησκείας και μυστικισμού. Ο Κρίσνα, ο άπειρα ελκυστικός του Ινδουισμού, επί της ουσία είναι άπειρα ελκυστικός κόσμος των ιδεών του Πλάτωνα και σκοπός των ψυχών είναι κατά το Πλάτωνα η συναστροφή με τις αληθινές ιδέες προς αυτόβουλη και συνειδητή μείωση των υλικών παθών, με αποτέλεσμα τη λύτρωση των ψυχών και την απελευθέρωσή τους από τα δεσμά της ύλης και της διαρκούς παλιγεννησίας μεταψύχωσης, θεωρία σαφώς προερχόμενη από τους Ορφικούς και τους Πυθαγόριους. Ο κόσμος των ιδεών λοιπόν είναι το αληθινό, είναι το οποίον είναι κάτι σαν καθαρό φως και αέζωη ενέργεια, αλλά περισσότερο ιδεάτο. Ωστόσο ο Πλάτων, διατηρώντας ταυτόχρονα και τις παραδόσεις των προσοκρατικών ελεατών ως προς το «εν», διατύπωσε ότι το «εν» είναι διφυές ως «εν», τέλειο ενέργεια και ως μονάδα εξελίσσιμη ύλη εντός του οποίου. Ωστόσο το αρχικό «εν», το πλατωνικό αγαθόν, διατηρεί την υπερβατικότητά του σε σχέση με το όντως «ον», η μονάδα η οποία μετέχει στο γίνεσθε και συνεπώς είναι ταυτόχρονα καλή και κακή, ή ορθότερα φθαρτή και άφθαρτη. Ο δε Αριστοτέλης αναφέρει ότι το όλον είναι ουσία επάνω στην έννοια του καλού και του κακού. Ο Ηράκλειτος αναφέρει το καλό και το κακό είναι ένα και το αυτό. Απόσπασμα 58 όσο αφορά όλον. Και όσον αφορά το εν λέει ένα είναι το σοφό. Γνωρίζεις το λόγο που κυβέρνησε τα πάντα μέσω των πάντων. Στο απόσπασμα 41 διαβάζουμε. Διαβάζοντας το βιβλίο τέλειες ερωτήσεις, τέλειες απαντήσεις του Σουάμι Πραπουπάντα, σελίδα 35. Βασαμτζή Τζιρνάνι για τα βιχάγια. Που σημαίνει τώρα φοράς ένα πουκάμισο και όταν παλιώσει θα το πετάξεις και θα πάρεις άλλο. Βρίσκουμε τη ρίση του Ηρακλήτου που αναφέρει αθάνατη θνητή, θνητή αθάνατη 62 και είναι τέρψη η θάνατος για τις ψυχές να γίνονται υγρές. Τέρψη είναι η πτώση στη γέννηση. Η ζωή μας γεννιέται από το θάνατό του και η ζωή μας γεννιέται από τον θάνατό τους. Απόσπασμα 77. Συνεχίζοντας το διάλογό του ο Πραπουπάντα, στο διάλογό του σχεδόν πλατωνικό, συνεχίζει λέγοντας τι είναι αυτό που αλλάζει το άλλο, τι είναι αυτό που μένει σταθερό, θυμίζοντας το διάλογο Τιμαίο που ρωτάει ο Σωκράτης τι είναι αυτό που υπάρχει αεή και δεν γεννήθηκε και τι εκείνο που διαρκώς γεννιέται. Συνεχίζοντας ο Σουάμι, το άτμα, ψυχή, από τη μία ζωή στην άλλη, ο πραγματικός σου εαυτός, ποιος είναι αυτός που μιλάει μέσα σου, ποιος είναι αυτός που μιλάει μέσω εμού. Επάνω σε αυτό υπενθυμίζω το σοφό γνωμικό των προγόνων μας γνώθη σε αυτόν, σε ισορροπία πάντα με το μηδέν αγάν, Κρίσνα και το άτμα, ο Απόλλων και ο Διόνυσος, το εν και τα πολλά, η ύλη και η ενέργεια, το είναι και το μη είναι, η ψυχή και ο Θεός. Εντός του γίγνεσθε των προσοκρατικών τα πάντα ρί, που θα έλεγε και ο Ηράκλειτος. Τα πάντα μεταστοιχιώνονται σε διάφορες μορφές ύλης και ενέργειας και η ανθρώπινη ύπαρξη και υπόσταση είναι μέρος τους. Εμπεριέρχονται τον ανθρώπινο λόγο ως μέρος του συμπαντικού, ο οποίος
μετέχει μεταξύ φθοράς και αυθαρσίας, χρόνου και αιωνιότητας, ύλης και ενέργειας. Όσο μακριά και αν σε βγάλει ο δρόμος, τα πέρατα της ψυχής δεν θα τα βρεις. Τόσο βαθύ λόγο εμπεριέχει, λέει ο Ηράκλειτος, Απόσπασμα 45, και σίγμα σε όλους τους ανθρώπους έχει δοθεί η αυτογνωσία και η φρόνηση, 116. Τα ίδια ποτάμια μπαίνουμε και δεν μπαίνουμε, είμαστε και δεν είμαστε, απόσπασμα 49. Αλλά ταυτόχρονα αδύνατο να μπούμε 2 φορές στο ίδιο ποταμό, απόσπασμα 91. Καθώς τα πάντα μεταβάλλονται όπως το πυρ ζει το θάνατο της γης και ο αέρας το θάνατο του πυρός, το είδωρ του θανάτου, του αέρα και της γης του ύδατος, Ηράκλειος, απόσπασμα 76. Βάσει του Ινδουισμού των ανατολικών φιλοσοφιών, τα πάντα μεταστοιχιώνονται και αποτελούν μία πλάνη για τον άνθρωπο, μάγια, διότι τίποτα δεν κρατά για πάντα και δεν υπάρχει αμετάβλητο. Ενώ το μόνο αληθινό είναι η ουσία των πάντων, το άπειρα ελκυστικό, Κρίσνα. Είναι αυτό που υπάρχει αμετάβλητο σαν κοσμική ενέργεια, άτμα, και σκοπός της είναι η επιστροφή προς την ευδαιμονία, νιρβάνα, μέσω της διαλεκτικής μας σχέση με τη ζωή και το θάνατο, διαλογισμός, και της άσκησης αναπνοής του αθλητισμού, άθλων, γιόγκα, ζεν. Διόνυσος και Αηδής, εν και αυτό, Ηράκλειτος, απόσπασμα 15. Γιν και Γιάνγκ. Ο Ηράκλειτος και ο Πλάτων ήταν 2 από όλους τους Έλληνες. Την ελληνικότητα του πολιτισμού της Ανατολής ήρθε να ενδυναμώσει και να αναζωπυρώσει την εκστρατεία ελογοποίησης του Αλεξάνδρου στην Ανατολή, που εκεί συνάντησε πολιτισμούς που του είπαν και εμείς Έλληνες είμαστε, και ο ίδιος συχνά τους έλεγε, και τώρα μπορείτε να καλείστε Έλληνες. Κατά κάποιο παράδοξο τρόπο συναντούμε στοιχεία και σύμβολα του ελληνικού πολιτισμού, όχι μόνο στις Ινδίες, αλλά στη Νότια Κίνα και στο Θιβέτ. Εάν παρατηρήσουμε φυσιογνωμικά και πολιτισμικά τη φυλή των Καλά στο Αφγανιστάν ή τη φυλή Σικ Ινδούς στα σύνορα του Πακιστάν, θα βγάλουμε αρκετά σημαντικά συμπεράσματα. Ας μην ξεχνάμε ότι κατά τη μυθολογία ο Διόνυσος μεγάλησε στο όρο Νήσας, βλέπε Αλεξάνδρου Ανάβασης, του Αριανού Δέλτα 27 Ιώτα, αλλά και λαμβάνοντας υπόψη το ακόλουθο απόσπασμα του Αριανού από τα Ινδικά ε12 σχετικά με την καταγωγή των Σύμβας ή Σύνδων, και λαμβάνοντας υπόψη την ετυμολογική συγγένεια των Σύβας με την Ινδική θεότητα Σίβα. Όσον αφορά τους Σύβας, η οποία ήταν γένος Ινδικών, επειδή ορισμένοι τους είδαν να ντύνονται με δέρματα, ισχυρίζονται ότι είναι υπολείμματα του στρατού της εκστρατείας του Ηρακλέους, επειδή μάλιστα οι Σύβοι φέρουν και ράβδο ως ανάμνηση του ροπάλου του Ηρακλέως, ενώ στα αργοναυτικά του Ορφέως στίχος 1046 διαβάζουμε: «Έπειτα τρέχοντας η Μύδια και ο Ιάσον, το ρεύμα του ποταμού Φάση, λόγω ανοησιών, εις το μέσο της Παιδιάδας έφτασαν εκεί που κατοικούν οι γυμνοί, οι Βουανάμε και οι αγρότες Άρκιες, επίσης και οι φυλοί των Κερκετικών περηφάνων Συνδών, η σημερινή φυλή των Σιντ, δηλαδή στην παραπάνω εικόνα βλέπουμε ιερείς του Θιβέτ σε λειτουργικό χορό. Παρατηρήστε τις περικεφαλαίες που φοράνε, σας θυμίζουν τίποτα? Εάν σας άρεσε αυτό το βίντεο, παρακαλώ κάντε εγγραφή